επειδή δεν θέλω κανένας από εσάς να γίνει έρμεο κανενός τυχοδιώκτη, επαγγελματία, δικηγόρου, που παίζει παιχνίδια μέσα στην Ελλάδα και κοροϊδεύει μια ολόκληρη Ελλάδα, ένα συγκεκριμένο γραφείο, και δεν θα το ονομάσω τώρα εδώ, γιατί δεν πρέπει να το ονομάσω, και κοροϊδεύει τους ταλέπορους εργαζόμενους ανά την Ελλάδα και σας υποχρεώνει να πληρώσετε μέχρι και 3.000 ανά άτομο. Και αν λέω ψέματα, να βγει κάποιος από εσάς να με διαψεύσει. Είναι πολύ σοβαρό αυτό, σας εφιστώ την προσοχή. Εσείς θα κάνετε ό,τι θέλετε. Εγώ όμως θα σας τα πω και εσείς θα αποφασίσετε. Και καταθέτει αναμέρα, κοροϊδεύοντάς σας, μέχρι να βρει τον αρμόδιο δικαστή, το δικό του άνθρωπο δηλαδή, που τι σημαίνει αυτό, ότι υπάρχει κύκλωμα δικαστικό, παραδικαστικό, και δυστυχώς κινδυνεύουν μια σειρά εργαζόμενοι ανά την Ελλάδα, σαν και εσάς, να πέσουν σε αυτή τη λούμπα. Πράγματι υπάρχουν δικαστικές αποφάσεις.